Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, άμα είστε καινούργιοι στο κανάλι μου κάντε μια εγγραφή και πατήστε το like. Σήμερα παίζουμε Battle Royale. Battle Royale, όχι rank. Για να ζεσταθούμε και λίγο γιατί μόλις βγήκαμε. Γι' αυτό θα μπούμε ένα Battle Royale. Συστήκαμε. «193 πάει για 200 level». Εντάξει τώρα. Δεν θέλω να έχω φτάσει 200 level μια φορά. Θα ήθελες να έχω φτάσει 300, δεν έχω φτάσει νομίζω ποτέ μου. Μόνο στο 200 σταματάς, 200 κάτι. 300 δεν σε έχω δει. Παιδιά, εμείς συνήθως εγώ συνήθως πέφτω Doomstad, του Μυστέριο. Όποιος παίζει Battle Royale τώρα πέφτει εκεί πέρα, ξέρει, πιστεύω. Αυτός φαίνεται καλός. Ναι, μάλλον είναι καλός αυτός. Πάμε Doomstad, θα έχει άτομα, οπότε θα έχει ενδιαφέρον, ok. Πάμε guys. Πάμε λίγο guys. Πιστεύετε θα πάρουμε το win? Εγώ το πιστεύω. Κι εγώ. Αν και υπάρχουν κάποιοι σπαστικοί ρε φίλοι με τα μάξια που μας πατάνε. Δηλαδή ακόμα και να μην υπάρχουν αυτά για να κάνεις multi τα μάξια μας πατάνε ρε. Ακριβώς. Φυσικά 130 τα μάξια με τούρμπα άμα τον πατήσεις τον άλλον. Ρε φίλε, πρέπει να βγάλουν κινητά τα αμάξια, ξέρω εγώ. Ή όχι. Όταν πατάς κάποιον, να σκάει σε σένα damage. Άντε χέσου ρε, κόλλος παμέρι. Όχι, δεν είναι ο πόλεμο. Πάω στην κάρτα μου γιατί είμαι κόλλος παμέρι. Περιμένετε λίγο. Να κάνουμε βίντεο, μου ξέρεις. The chest! Ωραία, μπορείς να πας να πάρεις την κάρτα μου. Ναι, θα πάω τώρα λίγο. Εδώ κάνω σου λίγο, πώς θα κάνουμε, υπάρχουν άτομα που φάω. Δεν υπάρχουν, εκεί κάνουμε και ρημπούι θα σου λέω. Όχι εδώ πέρα. Ναι, εδώ πέρα. Εδώ πέρα θα μου χωθούν όλοι, αφού έχει άτομα. Πάμε, δεν έχει. Παιδιά. Κλείστε μου λίγο εκεί. Μαμά, κάνουμε βίντεο. Τι αυτό? Μποτάκι είναι. Εσένα άτομο σε έφαγε. Το μποτάκι τώρα σε πυροβόλησα, άμα ήταν το μποτάκι. Ναι, άτομο με έφαγε. Σας πάει το μποτάκι. Θα λέξει η κάρτα μου. Καλά, έχουμε ακόμα χρόνο. Πιο πολύ με το θέλω να ζήσω. Είσαι ένα πάμπ. Σε ρε φίλο, εδώ πέρα είναι τα άτομα. Τρέχα και πάρτι στη φάση. Και απόρτα. Δίπλα σου έχει αμάξι. Ω, σούτ. Το βλέπεις που το βλέπει εκεί πέρα το reboot. Μετά θα πάμε να φάμε το medallion. Όταν το φάνε, θα τους φάμε. Φταίνω.
Χριστί. Έτσι άμα το πάμε το πεις. Εσύ θέλεις να το πάρετε. Ναι, αυτό είναι, εσύ δεν θα σε παίζεις. Ρε φίλε μου, πήρες και αυτό το chest. Μα δεν έχω πολύ, μα δεν έχω σώμα. Έχω σώμα τώρα. Πάμε. Βάζω τώρα και εδώ πέρα το Vault. Καλά. Φταρισμένα είναι. Όχι, να μπήκα σε έτσι. Τι. Πάμε να τις φάμε. Ναι. Εγώ ένα όπλο έχω. Γιατί εγώ 2, δεν πει 3. Κάτσε. Πάμε. Πάμε ρε, είμαστε πρωίλες εμείς. Σιγά μην κάτσουμε, σιγά μην φοβάμαστε το μετάλλιον. Guys, έχετε παρέτσα, μη χαίρεστε. Προβολάνε ακόμα ρε αυτοί. Τώρα θα δούνε την οργή μου. Άμα τους κόλλεις κομμάρα, να τους πεις συγγνώμη. Νάτι, νάτι. Knock, knock. Ωραία, άμα είναι το μύθι το παίρνω εγώ. Είναι το μύθι. Ωραία, να είσαι να χωρίς αυτό. Τώρα πρέπει να πάρουμε τον άλλον από το φίλο του. Ναι, όντως. Αρκεί να τον βρούμε. Κάπου εδώ πέρα θα είναι. Όρατος. Είναι μείον 30. Άπαλε. Είναι μείον 30! White. Ναι, όχι, μπλε. Έλα, έχεις μύθει shotgun. Δεν μου λέει κάτι. Το jetpack σου να πάρω. Την κάρτα μου όμως δεν την πήρες. Αυτό δεν πήγα τον φάω. Τι θα κάνετε τις βούρες τώρα, τι θα κάνετε. Τι είσαι τόσες λίγες σφαίρες από. Κρύψε κάπου. Έχει gatekeeper εδώ. Άμα το βάσεις σε προ. Άντε γεια! Το μετάλλιο πάρτε και δώστε μου μετά. Και ναι, αυτό. Και κάνουμε εδώ πέρα. Κάνε το jetpack. Να σου χαίρω. Εσύ κρύψε κι όλους ώστε να είναι ορατός. Παμ, παράραμ, παμ. Πάμε εκεί πέρα που φάγαμε τα άτομα και δώστε μου. Τόσο easy για τον Elite και τον Champion, περίπου. Εντάξει, ο Marshmallow noob ήταν, αλλά η ώρα εντάξει δεν ήταν και πάρα πολύ νουμπάκι. Πού τους έπαγες? Θα πάμε να το βρούμε, θα το βρούμε. Να, εδώ πέρα νομίζω. Να, εδώ πέρα είναι, εδώ πέρα είναι. Ωραία, μην μου πάρεις και πολλά. Εγώ θέλω, θα πάρω το jetpack, πάρω το μετάλλιο. Το Gatekeeper θα πάρω επίσης, θα φέρει shotgun. Έλα, εδώ, πάρε. Πολλές όμως. Και οι άλλες, από όλα θέλω. Και SMG. Έχω μόνο 3 τόσο μόνικες. Πάρε. Και μία ER. Ωραία, δώσε μου και λίγα ποτάκια. Ωραία, Έλος. σε Gatekeeper. Τώρα το έχω πάρει και το μετάλλιο, έτσι. Έχει και άλλο jetpack. Έχει και άλλο jetpack. Πού? Oh my god. Ασέλω. Εγώ κάνω αυτό που μου λες. Εγώ δεν μπορώ να βρω το πληκτρολόγιο. I'm gonna wish of myself. You're gonna go back. Ωρε φίλε.
Αυτό πειρό. Γιατί να το σπάσεις. Ναι, μπορείς να το σπάσεις και τώρα. Ρε Epic Games, γιατί να μπορείς να το σπάσεις. Ποιο καλέ. Αυτό εδώ πέρα. Κάτσε πέμε τώρα. Έχει πάνω με τσέστη. Το Έλα! άλλο. Τι κάνεις, τι πετώ και τι πιάνεις και αν πεις το πιάνει. Δεν το θέλω. Έλα το αμπρέλα. Κι εγώ αυτό ήθελα να πω. Τι να κάνω, μέσα στο τηλέφωνο. Εγώ απλά το αφήνω έτσι το τούρμπο. Όχι, όχι. Πάμε στο Vault. Στο bunker. Ναι, ποια τσέσταση παίρνεις τα δύο Είναι δεξιά. θα σε λίγο θα είναι εκτός κύκλου. Τι? Σε λίγο θα είναι εκτός κύκλου. Όχι, ναι, όχι. Έλα μπες. Πάμε. Κύκλο πάμε. Ναι, οκ. Άμα τώρα πάμε σε κολομπάνκι, ποια θα τσέστα θα πάει στα δεξιά ή τα αριστερά. Τα δύο που είναι, άμα αφήνεις. Άμα τα θέσεις τα δύο. Όχι, είναι 4. Αλήθεια, όχι ρε, 3 είναι. Είναι το Ναι. Avengers. Από εκεί πέρα που έχει το Avengers. Οκ, Γιατί είσαι τώρα και εσύ πολύ καλύτερο λούτο από μένα. Τώρα πρέπει να περάσουμε μέσα Έχει από κάνει το... λάθος, έκανα 3 έχει το Avengers. Καλά, εγώ θα Mythic 3 έχει. Όχι, ένα. Mythic Chest 3 έχει. Α, ναι, σωστά. Άρα τα δύο θα πάρω εγώ. Γιατί? Τα δύο τα Mythic, εσύ δεν θες να πάρεις το Avengers. Όχι. Εντάξει, οκ. Θα πάρω το εγώ το Avengers. Βάσει και μετά έχει κανένα Legendary δύο άλλους. Και εγώ τώρα αυτό σκέφτηκα. Άρα, εγώ πάω το Avengers. Ναι, ορίστε το Mythic. bunker. Λίγο. Βάζεις mark. Πού? Κάπου θα το δεις. Μπράβο. Εντάξει, όλα ευθεία μας είναι. Στο draft το έχουν πάρει, θα πέρασουμε από το medallion. Που λογικά έχει πει από το bunker. Ωχ, ναι, όντως, fuck. Πάμε, ήρθε για να παίξουμε fight. Ανθεί. Πάμε, κατεβαίνουμε. Ήδη τους είδες. Ναι, εδώ μέσα είναι. Είχε. Λοιπόν, εγώ θα πάω άρατη. Νομίζω θα σε δούνε. Έχουν χτίσει. Λοιπόν, ξέρεις την παγιά. Ναι, ναι, ναι. Πάμε. Ποια μποντιά? Θα τον... Ω, κι άλλος. Νοκ, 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 ο ένας. Λοιπόν, τώρα εγώ παίρνω το... Oh my god, bro, no way. Το... Τώρα πάτε εσύ το medallion. Πήρα το μύθικα εγώ. Οκ. Ο gatekeeper μου σώσε τη ζωή. Χωρίς πλάκα, ρε. Τώρα, αν με έχει αφήσει άλλος 20 κάτι HP, πεις θέλω να πεις φέρεις shotgun. Πάρε εδώ μέσα, μπορεί να έχει καμία. Μπες. Τι είναι αυτό το legendary? Striker. Κάτσε μπρο, έχουμε κι άλλα άτομα. Έλα, έχει εδώ πέρα προσφέρει shotgun. Πού? Α. Ο μπρο. Εδώ πέρα όποιος έρθει θα έχει λουτάρα. Αλλά δεν πρόκειται. Λοιπόν, εγώ γίνομαι άρατη από εδώ, ξέρω, το έχω κάνει με τον Κωνσταντί. Αυτό το θυμάσαι, έχω κάνει παγίδα. Εσύ το σκανάρεις. Α, ναι, αφού εμείς έχουμε το μετάλλιο. Αυτός είναι από πάνω σου, μπρο, περιμένει. Ναι, καλά, τι είμαστε εμείς χαζοί να βγούμε. Χτες να βγω με την ορατότητά μου. Κάτω. Χαζός εγώ. Πάνω. Είναι πολύ εκεί. Το εγώ θα πάω στα πυροβολάω. Ώστε να έρθουν άτομα. Μπρο, εδώ πέρα έχει λουτάρα, έχει ένα legendary SMG. Μπρο, έχω λίγο ένα... Λες να το πάρω. Ναι, πάρ' το. Εγώ κοίτα το πέρα τι έχω. Ω, κι άλλο. Το κάνω ξανά αυτό που έκανα πριν. Πάντα μπρο, όλοι εκεί πίσω περιμένω. Κι άλλος.
Είναι 27, ξέρει να χτίζει, έλα. Σιγά. Knock, knock, knock. Πάμε ξανά. Με πέτυχαν. Να αυτή δεν ξέρω καλά πόσο. Κρακ, κρακ, κρακ. Κρακ, full crack, είναι full crack. Ναι. Είναι κι άλλο, α, όχι. Είναι κι άλλο ένας νομίζω. Όχι ρε. Πάμε. Κάτσε. Θα κουμπώσω την πεντάρα. Α, ναι, σου σκάσω. Ω, βρω, κοίτα εδώ που έχουμε. Ακριβώς. Όπου κι άλλα άτομα. Τους ένας είναι. Καλός. Όχι. Ωραίος, πάμε. Βρω, όλα τα ποτάκια για κάποια λόγο έχουν 50. Ναι, όντως και εμένα μου έδωσαν μια πεντάρα. Εμένα 2. Αυτό. Guys, 10 άτομα left. Ωραία, πώς το έχουμε να το πάρουμε. Το SMG δεν νομίζω πως θα το χρειαστώ, αλλά θα το πάρω. Τι είναι αυτό? Να το πάρω. Αξίζει. Ό,τι θες. Θα το πάρω εδώ, θα το πάρω Εγώ γιατί. δεν έχω πολύ καλό είναι αυτό. Εγώ κάτι έχω. Οκ. Πάμε στα medallions. Τώρα εσύ παίρνεις Πού είναι τα medallions? και εγώ παίρνω το μύθι. Το The Raft. Όχι, το The Raft το πήρα. Το πήραμε εμείς, δεν έχει άλλο. Μετάλλιον. Όχι, ναι, μπρο, τώρα όλοι καλοί πάνε. Καλά, όχι ότι αυτοί που φάγαμε Ναι. το μετάλλιον ήταν καλοί πυροβολισμοί. Πού? Έχω πάρει αμάξι. Πρέπει να πυροβολάνε. Σε πέτυχαν. Όχι, πριν, ναι, αλλά έχουν καλό αίμα. Ποτάκι. Πού είναι ρε? Εκεί πέρα είναι, πού? Α, το Δεν έχω βενζίνη. να είναι μποτάκι, απλά για κάποιο λόγο αυτό το πρώτο μποτάκι. Μισό aimbot. Ωραίος. Όχι και αυτό είναι μπρο, 50 που βαλάει. Κι άλλοι πυροβολισμοί. Περίμενα με. Να έκανα ποτάκι. Ακούω μπρο όμως τώρα εγώ αμάξι. Αυτή είναι καλή. Έγινα με το αμάξι. Ναι, Ανθή. Πες μου ότι δεν είναι αυτό που νομίζω. Ναι, θα σου έρχονται. Είναι κι άλλοι πάνω στο βουνό. Έλα ρε, πρώτα να τους πολεμήσουμε. Το έχω σκάσει. 35, Κρακ, είναι άσπρο. white, 35 white. Πρέπει να πυροβολάνε κι άλλοι πάνω στο βουνό. Knock. Με πετύχαν κι άλλοι. Πάρε την κορώνα με τη θέση. Τέσσερα άτομα. Ευτυχώς σφαραγίζω μόνο αυτό εδώ πέρα το goal. Έχει medkit άμα θες. Να το κουβαλάω όπως κάτι θέλω. Πάμε, έλα. Μέσα ότι κάτσε λίγο. Πόνεσαι λίγο. Πες μου ότι 10 και 20 είναι. Παιδιά, το έχουμε το win. Έλα. Δεν βγαίνουμε μέσα. Το βουνό είναι. Νάτος, με πυροβολάνε. Να τους πεις από το δέντρο. 35 κράκ. Κρακ. Knock, dead. Θα μου πάρω εγώ την κορώνα. Μήπως μου έχεις τα medkits. Ναι. Μου παίρνεις το ένα. Είμαστε 2-1. Ναι. Πήρε τα μπαμπάς μου. Εδώ τώρα. Άσε μαγίσει. Περίμενε. Φεύγουμε. Τώρα δεν φοράω καν μαγιό. Μπαμπά, πάμε να το βρούμε τώρα. Δεν είναι μια χαρά. Τι είναι. Μπαμπά, τι ώρα είναι το πάρτι? 11 η ώρα ρε, θέλω μισή ώρα για να πάμε. Πάμε, βάζει μαγιό. Άντε, σηκωθείτε. Άντε, Όχι τώρα. Έλα, πάμε. Πρέπει να το βρούμε το άτομο. Αν θέλει θα το πάρω εγώ το win. Θα το πάρω εγώ το win. Όχι.
Πού είναι. Εγώ έχω βρει ένα γλυτσάκι. Εσύ που είσαι και το μετάλλιο, δεν κάνεις κανένα search. Στο τούνελ παίζει να είναι. Ούτε στο τούνελ δεν είναι ο μπρέσκιμος. Ούτε στο τούνελ δεν είναι. Πω ρε φίλε, το πάρτι μου μέσα, ειλικρινά. Πες να είναι εδώ μέσα. Εγώ έχω μια ιδέα. Να μην το φάμε, να τον κλειδώσουμε με αυτά τα άρμοριτ. Τι λες καλά. Και αυτό να πεθάνουμε στο στόμα. Μπρο, ούτε το σκάνερ δεν τον βρίσκει. Πρέπει λες να έχει κάνει κανένα γλυτσάκι. Λες. Έχω δει κάτι γλυτσάκια με το Cybertruck εντός. Λες. Γι' αυτό λέω να έχει πεθάνει ο συμπαίκτης και να έχει μείνει μόνο αυτός. Πω, άμα έχει κάνει glitch. Τίποτα. Άμα έχει κάνει glitch με την Παναγία. Μήπως είναι στο σπίτι. Ναι. Θα το κάνω με το σκάνερ. Πώς. Θα περιμένω. Πατάς κάποιο κουμπί. Όχι. Κάπου άμα είσαι στο σπίτι. Ωπα ρε, έβγαλα glider. Έκανε ένα glitch. Μπορείς να βγάλεις glider. Οπα, τώρα. Παίζει να έχει κάνει κανένα Έκανε γλιτσάκι. σκάνερ. Ναι, αλλά δεν είδα κάτι. Θα έχει κάνει κανένα γλιτσάκι. Να, εσύ πυροβόλησες. Έλα, Μα έχει κάνει γλιτσάκι, εγώ πρέπει να κλείσω. ναι. Και ουσιαστικά θα το έχουμε πάρει το win μάλλον. Παιδιά, παίζει να έχει κάνει κανένα γλιτσάκι. Λες να είναι στο μπάνκερ. Τον ακούω, εγώ τον ακούω. Με πυροβόλησε. Φίλε, να φανταστούμε. Ναι, τώρα. Έλα. Μες στο νερό με πιάσες. Nice. Win με Τόσο κορώνα. απλά αυτός περπατούσε. Αλήθεια. Ναι Και ρε. εμείς δεν τον βρίσκαμε. Εγώ πλάκουσα τα βήματά του. Εμένα μου πυροβόλησε και με πέτυχε. Ήτανε καλός. Μποτάκια όλα ήτανε. Τόσο από αυτή την ώρα. Αυτό ήταν στο βίντεο. Κάντε like και subscribe.